Ψήτο πολύ ο Κώστας, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ψητοπολείο εκεί. Ναι, ψητοπολείο. Σουβλατζίδικο. Ναι, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο και δεν ακούω καλά. Ορίστε. Δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο τι. Ναι, λέω, σουβλατζίδικο. Σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Το σουβλατζίδικο. Ο Κώστας. Και βαρέτσι. Ψητοπολείο Δήμος, παρακαλώ. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Σουβλατζίδικο εκεί. Ναι, σουβλατζίδικο. Και σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Ναι, δεν ακούω καλά, σουβλατζίδικο εκεί. Κυρία μου, ναι, σουβλατζίδικο λέω. Το σουβλατζίδικο. Ο Δήμος. Α, μ' αρέσει αυτό. Πέστε μου. Θα ήθελα να κάνω μια παραγγελία. Ορίστε. Θα ήθελα σουβλάκια. Πώς. Σουβλάκια. Τι είναι αυτό. Σουβλάκια. Θα σας το κλείσω, κάνετε φάρσα, έτσι. Σουβλάκια. Λοιπόν, θα σας το κλείσω, δεν πάει. Λέτε ψέματα. Σουβλάκια. Τι είναι το έτσι σουβλάκια. Σουβλάκια. 6 σουβλάκια. Ναι. Ναι, πες.